Ονομάζομαι Βάνια Σταφυλά, είμαι χειρουργός μαστού. Έχω ολοκληρώσει την ειδικότητα της γενικής χειρουργικής στο Αρατέο Νοσοκομείο στην Αθήνα. Μετά από αυτό ασχολήθηκα με τις παθήσεις του μαστού από το κομμάτι της χειρουργικής στο εξωτερικό. Έχω εργαστεί ως χειρουργός μαστού στο Λονδίνο και στο Μιλάνο σε μεγάλα κέντρα αναφοράς για τον καρκίνο μαστού. Και τα τελευταία 15 χρόνια δραστηριοποιούμε ως ιδιώτης χειρουργός μαστού σε μεγάλα ιδιωτικά νοσοκομεία της Αθήνας. Τα τελευταία 2 χρόνια εργάζομαι επίσης στο Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο, στην Ιατρική Σχολή, ως εντεταλμένη διδάσκουσα στη χειρουργική του μαστού και έχω ιδιαίτερο ενδιαφέρον στη χειρουργική ογκολογία του μαστού. Πραγματοποιώ όλο το φάσμα των επεμβάσεων. Από τον Οκτώβριο του 2025 έχω τη μεγάλη χαρά να συνεργάζομαι με το Ευγενίδιο Θεραπευτήριο και να λειτουργώ ως χειρουργός μαστού τόσο στο ιατρείο μαστού όσο και στα χειρουργεία του Ευγενιδίου. Ο καρκίνος μαστού είναι ένα μεγάλο πρόβλημα για τη σύγχρονη γυναίκα. Δυστυχώς αφορά μεγάλο μέρος του πληθυσμού και συγκεκριμένα 1 στις 8 γυναίκες θα νοσήσει με καρκίνο μαστού. Γι' αυτό το λόγο, στο Ευγενίδιο Θεραπευτήριο δημιουργήθηκε ένα νέο και πολύ σύγχρονο τμήμα μαστού. Είναι εξοπλισμένο με σύγχρονα μηχανήματα και στελεχώνεται από εξειδικευμένη ομάδα γιατρών που ασχολούνται με τις παθήσεις του μαστού, όπως ειδικό ακτινοδιαγνώστη μαστού, ειδικούς χειρουργούς μαστού, ογκολόγους, πλαστικούς χειρουργούς και όλους τους ειδικούς που χρειάζεται για να αγκαλιάσουν μια γυναίκα με προβλήματα του μαστού. Ο σκοπός μας είναι να παρέχουμε υπηρεσίες υψηλού επίπεδου και να στεκόμαστε δίπλα στις γυναίκες, τόσο στο κομμάτι του προληπτικού ελέγχου, που γνωρίζετε όλοι ότι σώζει ζωές, όσο και στο δύσκολο δρόμο της διάγνωσης του καρκίνου, αλλά και της θεραπείας.